για να ξαναμπορέσουν να μπουν οι ελληνικές τράπεζες στην Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και να παίρνουν ρευστότητα, πρέπει να κλείσει επιτέλους αυτό το ανοιχτό μέτωπο που υπάρχει με την επόμενη δόση. Γιατί αυτή τη στιγμή παίρνουν χρηματοδότηση, ρευστότητα, μόνο από την Τράπεζα της Ελλάδος για πολύ βραχαία χρονικά διαστήματα. Δεκάδες ερωτήματα, ξεχωρίζουμε ένα, είναι λαϊκιστικό, είναι λαϊκό, είναι ανθρώπινο, να το κρίνετε εσείς. Εγώ θέλω να το θέσω. Μας ρωτάει μία κυρία λέγοντας το εξής. Είμαι άνεργη. Ο άντρας μου είναι άνεργος. Έχω δύο παιδιά. Μπορεί να ζήσει ο κύριος Μηταράκης, ρωτήστε παρακαλώ, με τα συγκεκριμένα χρήματα που αθρίζονται από γιαγιάδες, από παππούδες, από επιδόματα ανεργίας που φτάνουν μόλις τα 560 ευρώ. Μπορεί να ζήσει αυτή η οικογένεια, κύριε Μηταράκη? Υπάρχει περίπτωση να σας πω ναι. Υπάρχει περίπτωση να σας πω ότι δεν υπάρχει τεράστιο πρόβλημα και περιμένω οποιονδήποτε να μας πει πού υπάρχουν πόροι που δεν τους έχουμε δει για να τους ρίξουμε στην πραγματική οικονομία. Να σας πω εγώ ένα παράδειγμα. 31 δις αγώνα κάνουμε να πάρουμε τώρα. Αν μας έχετε πάνω από 31 δις, κύριε Κίρτσο, σας ακούω. Μία φράση μόνο, κύριε Κίρτσο, να κλείσουμε. Η ρευστότητα θα αυξηθεί μόνο αν δημιουργηθεί κλίμα εμπιστοσύνης και αυξηθούν οι καταθέσεις της τράπεζας. Σωστό. Ωραία, λοιπόν, γιατί αυξάνεται τη φορολογία των τόκων των καταθέσεων από 10 σε 15%. Όταν χτυπιόμαστε όλοι να αυξήσουμε τις καταθέσεις για να υπάρξει ρευστότητα. Να επιστρέψουν οι καταθέσεις. Γιατί ο ίδιος φόρος εφαρμόζεται και στις καταθέσεις εξωτερικού. Άρα δεν επηρεάζει το αν οι καταθέσεις βρίσκονται στην Ελλάδα στο εξωτερικό. Επηρεάζει το γεγονός ότι στην Ελλάδα υπάρχουν υψηλότερα επιτόκια. Άρα αυτός που είναι καταθέτης τον συμφέρει σήμερα να γυρίσει στην Ελλάδα. Μα δεν υπάρχει κλίμα εμπιστοσύνης για να γυρίσει. Πρέπει να του δώσετε κίνητρο. Το κλίμα εμπιστοσύνης όμως δεν είναι το φορολογικό που εμποδίζει τις καταθέσεις να γυρίσουν. Είναι η έλλειψη εμπιστοσύνης. Άρα στην έλλειψη εμπιστοσύνης που πλέον σταθεροποιείται. Προστίθεται και το φορολογικό τώρα. Το φορολογικό είναι κοινό, σας μεταφέρω, μεταξύ Ελλάδος και εξωτερικού. Κύριε Υπουργέ, κύριε Καζάκο, μία φράση που θα πρέπει να κλείσουμε, έχουν ξεπεράσει κατά πολύ το χρόνο. Κοιτάξτε, υπάρχει μία πολιτική, σκοπός της οποίας είναι η περιβόητη εσωτερική υποτίμηση με μείωση μισθών και συντάξεων. Και είναι συγχρόνως ο όρος μέσω του οποίου φτάνουμε σε αυτό το χάλι που έχουμε φτάσει. Διότι εκτός της πραγματικής οικονομίας, οι άνθρωποι έχουν ανάγκη από μια υπαρκτή αξιοπρέπεια, η οποία αξιοπρέπεια έχει κάποιους υλικούς όρους. Όταν καταστρέφεις αυτούς τους υλικούς όρους, δεν μπορείς να μιλάς για αξιοπρέπεια των ανθρώπων, αλλά πολύ περισσότερο δεν μπορείς να μιλάς για την ανάκαμψη της πραγματικής οικονομίας. Εσωτερική υποτίμηση λοιπόν για τη βελτίωση της ανταγωνιστικότητας δήθεν. Και σας δίνω ένα στοιχείο το οποίο είναι γνωστό εδώ και μερικές εβδομάδες από τη μελέτη του ΟΣΑ, ότι χώρες που βρίσκονται σε παρόμοια θέση με την Ελλάδα είναι πολύ καλύτερα στον πίνακα ανταγωνιστικότητας. Για παράδειγμα, εμείς είμαστε στην 98η, 98 θέση, η Ισπανία είναι στην 36η παρακαλώ και η Πορτογαλία στην 49η, 49. Βλέπετε λοιπόν όχι απλώς το απρόσφορο, αλλά το εγκληματικό στοιχείο σε όλη αυτή την πολιτική, η οποία βλάπτηκε την Ευρωπαϊκή Ένωση. Σας λέω ότι η Γερμανία είναι η τελευταία που θα ήθελε να διαλυθεί το ευρώ και να φύγει η ίδια από την Ευρωζώνη. Έχει κάνει δύο παγκοσμίους πολέμους τον 20ο αιώνα για ζωτικό οικονομικό χώρο, τον οποίο απέκτησε τώρα με ειρηνικά μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και καταλαβαίνετε ότι αυτό το πραγματικό Ελντοράντο η Γερμανία δεν θα το αφήσει ποτέ. Yeah. Αυτή τη στιγμή λοιπόν οφείλουμε στον εαυτό μας, στους Έλληνες και στους άλλους Ευρωπαίους, ένα μεγάλο όχι σε αυτή την πολιτική. Διότι είναι ο όρος καταστροφής όλων μας. Κύριε Στρατούλη, πρέπει να κλείσουμε μία φράση, αν έχετε την καλοσύνη. Σε δευτερόλεπτα. Ναι, ναι. Κοιτάξτε, η κυβέρνηση με το νέο πακέτο των μέτρων προσπαθεί να μετατρέψει όλη την Ελλάδα σε μια ειδική οικονομική ζώνη, στην οποία θα επενδύουν και οι ελληνικές, εντός εισαγωγικών θα επενδύουν ελληνικές και γερμανικές και άλλες επιχειρήσεις με μισθούς και εργασιακές σχέσεις πείνας. Ειδικά με την κατεδάφιση, όπως είπε ο κύριος Καζάκος, των εργασιακών σχέσεων, έχουν μετατραπεί στη χώρα μας σε εργασιακές σχέσεις τύπου Κωσόβου. Το είπε και ο κύριος Βαρουφάκης πριν. Και επίσης επιδιώκει η κυβέρνηση με αυτό το πακέτο των μέτρων να έχει η χώρα μας ένα κοινωνικό κράτος επίπεδο υποσαχάριας Αφρικής. Επομένως, είναι πρώτη προτεραιότητα και για το ΣΥΡΙΖΑ και για τον λαό να κάνουμε οτιδήποτε δυνατό να μην περάσει αυτό το πακέτο των μέτρων και για να στείλουμε στα σκουπίδια της ιστορίας
την κυβέρνηση, την Τρόικα και τα μνημόνια τους. Ακούω εντυπωσιακά λόγια, μία πρόταση που να μπορεί να χρησιμοποιήσουμε δεν άκουσα. Νομίζω ότι εσύ είπα πριν τις προτάσεις. Το έχεις μία πρόταση που είπα πριν, αλλά είναι τελείως διαφορετικές από τις δικές σας. Ο τίτλος ήταν από κάτω. Πολύ και ευχαριστώ θερμά τους συναδρέφους και τον Κύμα τον Αθανασιάδη και την Εύη την Παπαδημητρίου και όλους τους καλούς συναδρέφους στο Κοντρόλ. Τι θα πρωτοπληρώσουμε, ερωτηματικό. Πρώτα Θεός να είμαστε γεροί, να πληρώσουμε και να πρωτοπληρώσουμε και να ξαναπληρώσουμε μέχρι την επόμενη Παρασκευή. Καλό σας βράδυ.